Καλημέρα. Σήμερα με μεγάλη μου χαρά μπορώ να σου ανακοινώσω ότι έχουμε φτιάξει εξάτμιση για το μαλαγκούτι. Και θα μου πεις, καλά ρε Μίτσα, αυτό μας το έχεις πει κανένα δίμηνο τώρα. Ναι, αλλά πλέον είναι διαθέσιμη και μπορείς να την προμηθευτείς από το Κατσαντώνη Steam Racing. Για την ακρίβεια, τον τρόπο θα γίνει Δευτέρα που έρχεται, 2 Οκτωβρίου, και είμαι τέρμα χαρούμενος που επιτέλους μετά από τόσο καιρό θα υπάρχει μια ολόσωμη εξάτμιση για το μαλαγκούτι φτιαγμένη πάνω στο μαλαγκούτι. Η εξάτμιση φτιάχτηκε στον VPR και λαιμός και τελικό, και με το πρώτο δείγμα που βάλαμε πάνω στο μηχανάκι πήγα στο κλασικό μας μέρος για να δω αν υπάρχει βελτίωση στο χρόνο. Έχουμε έρθει στο ίδιο μέρος που κάναμε και την πρώτη μέτρηση. Θα πάρουμε άλλες 2 μετρήσεις αυτή τη φορά με την εξάτμιση. Η μία θα είναι με σιγαστήρα και η άλλη χωρίς σιγαστήρα. Επίσης να σημειωθεί ότι έχει 40 βαθμούς. 5.31 με την πρώτη. Το προηγούμενο καλύτερο που το παλέψαμε και λίγο να το κάνουμε ήταν 5.47. 5.21 και ακόμα είμαστε με σιγαστήρα. Δεν ξέρω αν χωρίς σιγαστήρα θα κάνει καλύτερο χρόνο. Γράψε μου στα σχόλια τι πιστεύεις πριν το δεις. Να μην στα πολυλογώ, έκανα άλλη μια τρίτη προσπάθεια με σιγαστήρα και ο χρόνος παρέμεινε στα ίδια με μια πολύ μικρή βελτίωση. Τέλεια. Ώρα να βγει όμως τώρα. Και καλύτερο. 5.19. Ένα κλικ καλύτερο, εντάξει. Από ό,τι καταλαβαίνεις υπάρχει βελτίωση και σκέψου πως οι εξάτμιση στις δοκιμές είναι plug and play. Τη βάλαμε απλά πάνω στο μηχανάκι και δεν ρυθμίσαμε τίποτα. Θα μπορούσα να κάνω 5.17. Και φαίνεται σαν με αυτή την εξάτμιση, το βλέπεις και από την εκκίνηση νομίζω, ότι έχει καλύτερα χαμηλά, αλλά πρέπει να χάνει λίγο στα ψηλά. Όντως, αυτή είναι η αίσθηση που σου δίνει και αυτό γιατί θέλει παραπάνω βενζίνη στα ψηλά παρόλη την αυτοδιάγνωση του λάμδα που εννοείται έχει ο λαιμός που φτιάξαμε. Σίγουρα με ρύθμισμα θα πέσει κι άλλο ο χρόνος. Εγώ έκανα περίπου 1500 χιλιόμετρα έτσι, αλλά είναι κάτι που δεν σου προτείνω. Για μένα, αν βάλεις εξάτμιση, πήγαινε το σε ένα δυναμόμετρο, να ρυθμιστεί όπως πρέπει το μηχανάκι, να πηγαίνει ακόμα πιο καλά και να μην στεγνώνει από βενζίνες. Έτσι όπως πρέπει να γίνεται δηλαδή σε κάθε μηχανάκι που βάζει εξάτμιση και φίλτρο. Σήμερα όμως είμαι στο Κατσαντώνη Steam Racing για μια ιδέα που είχα θέσει παλιότερα και είμαστε πάρα πολύ κοντά στο να γίνει πράξη. Πάνω. Καλημέρα, Λαράκη. Καλημέρα. Για την ακρίβεια σήμερα θα καταλάβουμε αν μπαίνει ή αν θέλει περαιτέρω ψάξιμο. Έχεις καταλάβει γιατί μιλάμε. Ένα κοίτα 150 ρε παιδιά, δώστε μου ένα κοίτα 150. Λοιπόν, έλα, Μανούλη, έλα από εδώ. Να μην βάλουμε το εργαλείο πάνω στη ράμπα για αρχή. Να βάλουμε το εργαλείο, είμαστε πάνω στη ράμπα, έχεις δίκιο. Να πούμε ότι ο Μίτσος ήρθε με αυτό από την Αθήνα, οπότε το μηχανάκι σταματάει λίγο. Πολύ. Σου είπα να ρίξουμε νερό και δεν ήθελες. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε, έλα να κάνουμε την παρουσίαση, έλα από εδώ. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε. Εγκέφαλο βλέπω εδώ, έχεις φέρει. Λοιπόν, έχω φέρει έναν κύλινδρο, σωστά. Έχουμε μία κεφαλή. Διβάλβιδο, οπότε το... Διβάλβιδο όπως ήταν, ναι. Το μαλακό. Μπορούμε να δούμε τι έχει Μπορούμε να δούμε τι είναι οι βαλβίδες. Ναι, αν 30-26 φαίνεται. Με το μάτι, ή έφερα ένα παχύ με βρεμάχο. Έχουμε Πεντοτήρα καθένα. πεντοτήρα καθένας. Δράκος είναι, τι έβγαλε φωτιές από το στόμα εδώ. 30. Κάτσε να την ανοίξω για να είμαι σίγουρη πόσο είναι. Εντάξει, δεν παίζει ρόλο. Εντάξει, είναι στο περίπου τώρα ρε Μάχο, δεν μας. 26 είναι, 25 είναι. 26. Ωραία, 30-26. Κόβει το μάτι σου. Λοιπόν, πεντοτήρας. Παίρνει εδώ το κεφαλάρι. Πιστονάκι και τώρα θα δεις ότι
Είναι χρησιμοποιημένο αυτό το kit. Έχει δουλέψει λίγο, έχει μπει πάνω σε δυναμόμετρο και έχει μπει πάνω σε δυναμόμετρο στη Μαλαισία. Επομένως, εμείς τους είπαμε στείλ τα όλα όπως είναι αυτά, έτσι έτοιμα που δουλεύουν, να τα ρίξουμε και εμείς πάνω, να δούμε ότι δουλεύουν και ότι είναι όλα ok. Και αν δούμε ότι είναι ok όντως, παραγγέλνουμε αυτό το kit και θα μπορείς να το έχεις και εσύ τους επόμενους μήνες. Πρώτα πρέπει να το δούμε, να το βάλουμε πάνω να δουλέψει και να δούμε ότι είναι λειτουργικό. Ότι είναι λειτουργικό και ότι θα κρατήσει. Δεν το βάλουμε πάνω να δουλέψει τώρα και να σπάσει. Θεωρείται safe από ό,τι μας έχουν πει. Πολύ safe το 150 αυτό. Τώρα μένει να τα βάλουμε και να τα δούμε με τα μάτια μας. Είναι η πρώτη φορά που θα γίνει κάτι τέτοιο. Δεν έχει ξανανοιχτεί νομίζω μαλαγκούτι στην Ελλάδα. Όχι. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο kit. Οπότε ό,τι βλέπουμε τώρα το συναντάμε για πρώτη φορά. Είναι αυτό το καπάκι της κεφαλής και εγκέφαλος. Έχουμε 150, έχουμε μαλαγκούτι, έχουμε κατσαντόνι. Θα βγει κάτι καλό. Μάχο, πες ένα καλησπέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ναι, όντως, καλημέρα. Ωραία. Με το καλημέρα. Με το καλημέρα σας, είδαμε το κλειδί έτοιμος. εδώ Δεν είναι για πολλά ο Μάχος, ξέρεις. Εμείς τι κάνουμε, αυτό. Από ό,τι καταλαβαίνεις, έχω κάνει στην άκρη ώστε να αφήσω τους ειδικούς να βγάλουν τα πλαστικά από το μηχανάκι και να δούμε τι θα συναντήσουμε. Η ποδιά μπροστά χωρίζεται σε δύο πλεϊνά και ένα κεντρικό κομμάτι και αφού την βγάλουμε. Να το μοτεράκι μας. Αναγκαστικά. Πολύ πάνω βγαίνει, Πολύ πάνω. Θα πρέπει να κατέβει όλο το μοτέρ, φίλε. Είδες από εδώ το σκελετό Μίτσο. Σαν Delta Box είναι. Τι έχει. Ναι, κοίτα, από κάτω είναι όλο. Ναι. Και δεν φτάνει ως εδώ. Και πάνω είναι το διπλό, ναι. Οκ. Και επειδή το μοτέρ έρχεται μέχρι πάρα πολύ ψηλά εδώ, λογικά θα χρειαστεί να κατέβει ολόκληρο. Ούτε καν να το κρεμάσουμε. Μάχο. Εμείς θα επιχειρήσουμε για πιο εύκολα και για τα παιδιά θα επιχειρήσουμε να μην το βγάλουμε, να δούμε αν γίνεται. Να τους δείξουμε ότι δεν γίνεται και μετά θα το κατεβάσουμε. Αν δεν γίνεται, που και εγώ έτσι νομίζω ότι δεν θα γίνεται. Ναι. Συνεχίζουμε με πλαστικά, εξάτμιση. Κοίτα, πρόσεξε λίγο. Το εξατμισάκι που βάλαμε δεν είναι ό,τι και ό,τι. Με αισθητήρα λάμπα, με όλα. Φύσες, καπάκια και αρχίζουμε να λύνουμε το μοτέρ σιγά σιγά. Πλαστιχοροδέλα δεν σου έχει στείλει, Τι είναι αυτό. για το ψευτοκάπαπο. Καλά, δεν νομίζω να έχει πρόβλημα. Και τους κραδασμούς. Όχι, αυτό θα δεις τώρα που θα βγάλω. Άμα βγει. Κάτσε, το έχω. Εδώ, ένα χτυπηματάκι θέλω εδώ, τάκ. Όχι. Οπ. Να, πιει εδώ. Πλαστιχοροδέλα. Όπως καταλαβαίνεις, ξεκινάμε κανονικά να λύνουμε, μήπως και καταφέρουμε να φτάσουμε μέχρι το πιστόνι χωρίς να κατεβάσουμε το μοτέρ. Απλά πρέπει να βγάλουμε τα λάδια τώρα, γιατί για να δούμε το χρόνισμα θα... ένα 17 μάχο και μία λαδίκα να βγάλουμε τα λάδια, γιατί άμα ανοίξουμε εδώ τις τάπες θα φύγουν. Δεν θα έχει Θα αλλάξουμε λάδια έτσι κι αλλιώς, Μάχο, άλλαξε, έχει κάνει πάνω από 1500. Το έχω πεθάνει και πρέπει να τα έχει αλλάξει ήδη βασικά. Τι λάδι βάζουμε? iPhone 1550 semi-synthetic. Οπ, εδώ είμαστε. Τσεκάρουμε τα παλιά λάδια να δούμε στο περίπου που βρισκόμαστε και συνεχίζουμε. Εμείς για να δούμε τι διάκαινο έχουν οι βαλβίδες, για να αριθμίσουμε για τις επόμενες, είδαμε αυτό, τι διάκαινο έχουν. Και έχουν 10 εισαγωγή, 10 εξαγωγή. 10 και 10. Βάλαμε Ωραία. ένα φίλο να τεστάρουμε. Ανεβάσαμε το πιστόνι πάνω για να δούμε το χρόνισμα, τα σημάδια για να τα γνωρίζουμε. Έχει σημάδια το μηχανάκι, απλά πρέπει να είναι το πιστόνι πάνω. Τώρα θα λύσουμε κεντροφόρο, Ωραία. να ξεχρονιστεί, για να μπορούμε να λύσουμε τις 4 βίδες της κεφαλής, ώστε να ανέβει προς τα πάνω όλα. Να ανέβει, δεν θα ανέβει, θα κατέβει όλο το μοτέρ λογικά. Αλλά ωραία. Δεκαράκι είναι. Και συνεχίζουμε κανονικά, σαν να πιστεύουμε ότι όντως θα κάνουμε δουλειά χωρίς να κατέβει το μοτέρ. Μιλάμε, περνάνε όλα τσίμα-τσίμα, Έλα να δεις, Μίτσο. Έτσι είναι στα αγωνιστικά τα μηχανάκια πάνω. Έχουν κάνει σοχή τώρα εδώ. Για να περάσει το κλειδί τσιό και να περάσει κλειδί. Έλα ρε. Φίλε, στα αγωνιστικά τα μηχανάκια και ο παραμικρός χώρος. Βρίσκουμε εδώ και πίσω στο σκελετό. Έχουμε πολύ ψωμί ακόμα να βγούμε. Λύσει λίγο το μοτέρ, λύσει το λίγο. Ξεδόλη.
Έλα, μην παίζετε. Πάμε, έλα ρε. Μία ώρα, να δεις μια βίδα. Κλείσαμε τους 2 από τους 3 σπύρους του μοτέρ, χαλαρώσαμε τον τρίτο και... Όπα. Όπα. Έλα ρε. Μόλις μάθαμε ότι μπορείς να αλλάξεις κυλινδροπίστρωνα στο Μαραγκούτι χωρίς να κατεβάσεις μοτέρ. Να δω λίγο το πιστονάκι πως είναι και ο κύλινδρος. Για δείξε μας λίγο ρε πάνω. Που το έχω πεθάνει. Δεν έχει τίποτα. Απολύτως, Και το έχω λιώσει, φίλε. Εντάξει, δεν έχει πολλά χιλιόμετρα. Έχει λίγο φλάτζάκι, όχι. Τίποτα δεν έχει, ολοκάθαρο. Ωραία, βγάλε πιστόνι, βάλε το άλλο. Πάνος και Μάχος αλλάζουν κυλινδροπίστωνο, κεφαλή, τεντοτήρα, χρονίζουν και εγώ βάζω εγκέφαλο. Είμαστε μετά στη θέση. Είμαστε στη θέση, δεν νομίζω, δεν ξέρω αν είναι ευχάριστη. Είναι δυσάρεστη, θα το μάθει. Θα το βγάλουμε. Ναι, θα πρέπει να σκάσεις χωρίς σιγαστήριο. Έλα ρε φίλε τώρα, με σιγαστήριο τώρα εδώ μέσα. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Ξέχασα που βρίσκομαι. Τα χέρια μου είναι τα νάγια. Έλα και εσύ και ο Μάθος. Έλα, σε παρακαλώ. Σκαώ, το σκαώ. Έλα, βγάλ' το εδώ στη Τώρα με βοηθά. Έχεις ταχύτητα, μήπως. Ναι, σίγουρα. Βραβίδα του Στάν. Τώρα δεν το έκανα εγώ, την πρώτη φορά το έκανα εγώ. Ο εγκέφαλος είναι έτοιμος ρε φίλε. Αυτοί το λένε. Ανεβάζει λάδι, Ωραία. Και από εκεί και πέρα ξεκινάει το ψαχτήρι, αρχικά βάζοντας το μαμά εγκέφαλο που έχει τα 125. Πλάκα κάνεις τώρα. Άλλο δεν δουλεύει, δεν καθαρίζει. Δεν το κόφτει δεν βάραγε. Δεν το άκουσες πως δουλεύει τώρα. Ναι, όχι, πηγαίνει ξεκάθαρα. Δυνάμωσε λίγο το ρελαντί. Αφού προσπαθήσαμε να φτιάξουμε το ρελαντί χωρίς αποτέλεσμα βέβαια, κάπου εκεί βρήκε ο Πάνος έναν μη 5. Όχι ρε, πρέπει να μπει γύρωση. Αυτό λέω, γύρωση την έχω βάλει, το έχω ξέρει. Τι έπαιξες τώρα? Εν ολίγης, ο εγκέφαλος που βρήκε ο Πάνος δεν είναι για μαλαγκούτι και δεν τον είχαμε στο μυαλό μας ούτε καν σαν εναλλακτική, αλλά τελικά τέριαξε μια χαρά και έχουμε πρόσβαση να κάνουμε ό,τι αλλαγές θέλουμε. Α, 13-1 εκεί είναι, μια χαρά είναι. Εσύ δεν ξέρετε τέτοιο αυτό. Και λάντσι και τέτοια. Ό,τι θες, ναι. Μία στον δρόμο να το Ναι, ναι, ναι. Όχι. Όλα θα τα φτιάξουμε την επόμενη φορά. Κάτσε ρε, κάτσε τώρα να φύγουμε από εδώ ήταν το κόνσεπτ. Τι μου παίξες τώρα ρε Πανούλη. Κάνε μια βοδιά. Τι μου παίξες μωρέ κουφάλα. Είναι παρά 20. Πού τα βρίσκεις όλα κάθε φορά μωρέ κουφάλα. Έτσι θα δεις. Τα πλαστικά θέλουν τέτοιο. Ο μάγος άρχισε να φωνάζει και πρέπει να βγούμε για μερικές γρήγορες δοκιμές.
Αυτό που έχω να σου πω μία εβδομάδα μετά και έχοντας γράψει πάνω από 200 χιλιόμετρα είναι ότι δουλεύει πολύ καλά και περνάει αρκετά μηχανάκια. Βάρα like αν θες να στηρίξεις. Αυτά για σήμερα. Δεν πήγαν τα πράγματα ακριβώς όπως τα περιμέναμε. Ο Πάνος μας έβγαλε από τη δύσκολη θέση για ακόμα μία φορά. Περιμένω πώς και πώς το επόμενο βίντεο ώστε να κάνουμε το dragging, να το ρυθμίσουμε σωστά και να δούμε μήπως κατεβάσουμε κάτι, μήπως κάνουμε ανεβάσουμε συμπίεση. Αυτά, να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.